Every time you go out and watch a sunset, each one is different, and you're rarely disappointed. And that's the way I feel about travel. Whenever I go to foreign lands, meet exotic people, it's just an incredible experience. You get to see astounding sights, brilliant places, awe-inspiring situations, scenes, and people. You get to be reinvigorated about life. You get to be challenged in ways that the everyday routine doesn't challenge you. It becomes primal. It really brings out the best in you. It makes you use your wits to the extreme every day. It constantly surprises you, but rarely disappoints. And even when it does disappoint, you end up with a fantastic story most of the time. So, I mean, really, how can you not love it? The people, the places, the experiences, the moments, the randomness, the frustrations, the joys, the craziness, all of it. It's all this one big panoply of experience that adds up to just an amazing time. So I recommend travel for anybody. It's the best way to grow, to become more, to become a better you. Καλώς τα παιδιά. Τι λέει κοπέλια? Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι είμαι στη Σουηδία. Πήγα χθες και είναι η ώρα για το δεύτερο σέρβις της μηχανής. Έχουμε εδώ ραντάκι, να αλλάξουμε το ραντάκι. 24.000 χιλιόμετρα έχω καλύψει μέχρι τώρα. Σέρβις κάθε 12.000, όπως λέει και το manual της μηχανής. Και θα κάνω το σέρβις, δεν θα πάρει πολλή ώρα. Θα πρέπει να σηκώσω το deposit, να καθαρίσω το φίλτρο αέρα και τα λοιπά. Και θα τα πούμε στην πορεία. Σήμερα είναι μια καταπληκτική μέρα. ...27 βαθμοί και πάμε να δούμε την πόλη. Είμαι στη Στοκχόλμη. Μόλις έκανα το free walking tour της πόλης. Η πόλη είναι πάρα πολύ όμορφη. Πάρα πολύ ιστορία, πάρα πολύ όμορφα τα κτίρια. Δεύτερο σκασμένο λάστιχο στη Στοκχόλμη και παρολίγο να τρακάρω, ήμουνα στον αυτοκινητόδρομο. Η μηχανή άρχισε να παίζει και την σταμάτησα πάνω σε αυτές τις μπάρες εδώ. Θα κάτσω να το φτιάξω τώρα αυτό. Μπορείς να πιστέψεις τι μπορεί να πατήσεις μέσα στον αυτοκινητόδρομο, ρε, που στις δυο λάστιχα σκάσανε σε αυτό το ταξίδι και τα δύο σε πολύ καλούς δρόμους. Το μεταξύ το λάστιχο ξεφούσκωσε μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτων. Παρολίγο να πέσω,
Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Όχι ρε γαμώτο. Με δες, την κάτσαμε. Όχι ρε μουσί. Μου έσκησε το εσωτερικό και δεν έχω άλλο ρε. Γαμώ. Το σκες. Δεν έχω άλλο. Ο Διέλης. Λοιπόν, έχω μεγάλο πρόβλημα. Αυτή είναι η ζημιά που έγινε. Αυτό είναι ένα heavy duty εσωτερικό. Αυτό. Σταμάτησε ένας τύπος και μου είπε ότι θα με βοηθήσει. Του έδωσα τα νούμερα του εσωτερικού και θα πάει να μου βρει ένα κάπου εδώ κοντά, ξέρει ένα μέρος που πουλάνε. Ελπίζω να βρει, γιατί θα πρέπει να δω τι θα κάνω και δεν θέλω να αφήσω τη μηχανή εδώ, γιατί στη Σουηδία υπάρχουν πολλοί πειρατές στο αυτοκινητόδρομο, δεν θα αφήσουν τίποτα πάνω. Εδώ μπορείτε να δείτε που την έτριψα, γιατί πραγματικά ήταν να πέσω. Το πισινό πήγαινε όπου ήθελε και αναγκάστηκα και την σταμάτησα πάνω στο διαχωριστικό εδώ στη μαλακία τη. Δύσκολα αρχίσει η μέρα. Γάμισε το. Και δεν έχω κάνει τίποτα. Έχω κάνει 5 χιλιόμετρα. Παρακάτω είναι το κάμπινγκ που έμενα. Δεν πήγα πουθενά. Τώρα ξεκίνησε. Λοιπόν, είχε έρθει η ασφάλεια του αυτοκινητόδρομου, γιατί με είδανε από τις κάμερες και μου προτείνανε να μου φορτώσουν το μηχανάκι και να μου το πάνε κάπου πιο ασφαλισμένα. Εν τω μεταξύ, ο κύριος που σταμάτησε για να με βοηθήσει. Thank you. Bye. Ο κύριος που σταμάτησε για να με βοηθήσει είχε φύγει ήδη να πάει να μου βρει εσωτερικό, και έτσι είπα στην ασφάλεια ότι περιμένω κάποιον να μου φέρει εσωτερικό, αλλά μου είπαν ότι δεν μπορώ να μείνω άλλο στον αυτοκινητόδρομο. Γι' αυτό τι έκανα, είχα ένα εσωτερικό για το μπροστινό, το οποίο το έβαλα, και μόλις τελείωσα ήρθε και ο τύπος και μου φέρε άλλο εσωτερικό, το οποίο κόστισε 20 ευρώ πουλάκια και δεν είναι ούτε καν heavy duty. Και τώρα οδήγησα μέχρι ένα βενζινάδικο που θα κάτσω να τα ξαναλλάξω. Θα βάλω μέσα το μεγάλο εσωτερικό, γιατί δεν νιώθω ασφαλισμένος με το εσωτερικό του μπροστινού τρόπου. Και ευκαιρία να κάνουμε και ένα μάθημα. Όχι ότι είμαι expert, αλλά άμα το κάνεις 2 φορές σε μία μέρα, κάτι πιάνεις.
μέσα, το εσωτερικό. Γι' αυτό για το πουτσό μου φαίνεται. Θα πάω να δωράσω κι άλλο. Λοιπόν, βάλουμε το εσωτερικό. Βάλουμε το πουλί. Πάντα έχουμε κάτι για το δυσκό θέμα. Το ελέγχουμε ότι είναι ίσιο. Και θα βάλουμε λίγο αέρα. Λοιπόν, ο λόγος που βάζουμε αέρα είναι για να σηκωθεί λίγο το εσωτερικό, να μην μείνει διπλωμένο από μέσα και αφού σηκωθεί, δικαιούμαστε να βάλουμε πίσω το λάστιχο, να αρχίζουμε εδώ, νομίζω να δεν είναι σίγουρος και προσέχουμε να μην πιάσουμε μέσα το εσωτερικό. Καταλήξει σε αυτό το picnic site, το οποίο είναι πολύ ωραίο, μια χαρά. Έχω το γρασιδάκι μου, το τραπεζάκι μου, τουαλέτες, μπορεί να έχει και μπάνιο εκεί η κατάσταση. Παίζει, είναι πάρα πολύ πιθανό. Θα σας δίνω τη σκηνή και διανυκτερεύω εδώ. Δεν έκανα καθόλου χιλιόμετρα σήμερα, ούτε 200 δεν έκανα, αφού ξόδεψα περίπου 3,5 ώρες με τις αλλαγές των λαστίχων. Το κύριος είναι ο οδηγός του φορτηγού, διανυκτέρευσε και αυτός εδώ, γιατί είναι η πολιτική της εταιρείας να ξοδέψει κάπου 54 ώρες πριν να συνεχίσει. Χθες με πότισε μαρτίνι και διάφορα και μπύρες, και σήμερα το πρωί μου έδωσε αυτό το βαζάκι με αυτό το πολύ νόστιμο, φαίνεται, κρέας, το οποίο ετοίμασε η γυναίκα του και μου το έδωσε για να το φάω. Chicken meat, yeah? Και είναι ήδη ψημένο, μπορώ να το φάω όπως είναι ή μπορώ να το ξαναζεστάνω. Φημίζεται για τις πέτρες αυτές, τις οποίες τις ονομάζουν Runestones, και υπάρχουν πάρα πολλές. Η συγκεκριμένη είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς και είναι η μόνη που το ποίημα που γράφει πάνω είναι ολοκληρωμένο. Είναι το ποίημα του αρχηγού
έτσι ονομάζεται. Είμαι στο Εθνικό Πάρκο Land, έχω φτάσει στην νότια άκρη του. So I've reached this city, I don't even remember the name, and I am in Åland Island in Sweden, and I found this place to camp, and the city center is just right there. I'm like 1 kilometer away from the city center, and I will camp here. I already started to cook my pasta. So I've been into the city center, and this city, it's empty. I was there 8 o'clock sharp, and there was one mini market open and one cafeteria. The rest of the shops, they were all closed. So I don't know why the city is dead, but probably I know that the king was here today, Swedish king, with the royal family to celebrate I think the 200 years of this city. And as soon as the king left, everybody went to sleep or something. Probably the king didn't knew that I am coming because he would stay. He missed my visit, and I don't know. Just a dead city, and I have a very beautiful beach over here. So maybe I will make a dive as well. Εδώ στο νησί Åland υπάρχει πάρα πολύ πράγμα να δεις. Έχω φτάσει σε αυτή την εκκλησία αρχαία, με όλες αυτές τις τεράστιες ταφόπλακες. Όλα κλειδωμένα είναι. Γενικά πάρα πολύ ήσυχο το νησάκι αυτό, το Åland. Εδώ η εκκλησία είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Είναι πανάρχαια αυτή η εκκλησία. Βρίσκεται στο μικρό χωριό Κάλια και φυσικά πλέον είναι τουριστικός προορισμός, δεν λειτουργεί. Όλα έχουν μεταφερθεί στην καινούργια εκκλησία του χωριού. Βρίσκομαι στο Καλμάρ και ήρθα να επισκεφτώ το κάστρο και δείτε εδώ ομορφιά. Δείτε εδώ μεζές. Τόσο ώστε σήμερα θα ξεκινήσω από Καλμάρ, θα πάω να δω το Μάλμο, ξοδέψω λίγες ώρες στη πλατεία, εκεί στο Μάλμο, και ακριβώς δίπλα είναι η πόλη Τέλεμπορκ, όπου θα πάρω το καράβι και να πάω Γερμανία, και από τη Γερμανία
κατευθείαν Πολωνία, να δω την Πολωνία. Αυτό που θα παραλάβω είναι δισκόφρενα, δίσκους και φρένα. Λοιπόν, είμαι στην πόλη Λούντ, λίγα χιλιόμετρα, 17 χιλιόμετρα μακριά από το Μάλμο, και ο λόγος που σταμάτησα σε αυτή την πόλη είναι για να δω την εκκλησία, την υπέροχη αυτή εκκλησία, που δεν τη χωράει ούτε καν ο φακός της κάμερας γιατί είναι τεράστια. Είχα γνωρίσει τον Έρκη, ένα Φιλανδό ταξιδιώτη, και μου είπε για αυτή την εκκλησία. Σήμερα το πρωί έφυγα από τη Σουηδία. Πήρα το καράβι από Teleport για Ρόστοκ, Γερμανίας, όπου και θα πάω Βερολίνο. Έχω παραγγείλει φρένα και δισκόφρενα για το προσωπικό τροχό. Θα τα αλλάξω και θα φύγω κατευθείαν για Πολωνία. Είμαι στο κατάστημα του Λούι και ήρθα να πάρω καινούρια δισκόφρενα, δίσκους και τακάκια. Έχω πάρει τα δισκόφρενα, τα αλλάζω τώρα, είμαι ακριβώς από έξω. Τα παιδιά εδώ μου δώσανε ακόμα και εργαλεία για να δουλέψω, να τα αλλάξω, και brake cleaner και τα πάντα, ρε παιδί μου, ό,τι χρειάζομαι μου το δώσανε. Και ο Κρίς, τον ευχαριστώ πάρα πολύ, μου πρότεινε να πάω να μείνω στο σπίτι του, γιατί μένει με την κοπέλα του, το σπίτι είναι άδειο, θα έχω τα πάντα. Και αυτός είναι ο δίσκος, ο παλιός, 106.000 χιλιόμετρα, original part. This weighs like 3 times more. Okay. 3 times more heavy one.